Φίλες και φίλοι, γεια σας. Στη Μικρά Ασία είχε ένα παλικάρι, το Παλάσι, που είχε αραβωνιαστεί με μια κοπέλα. Λοιπόν, η πεθερά του δεν τον πολύ συμπαθούσε, δεν τον πολύ ήθελε. Παρόλα αυτά όμως ήθελε να κρατήσει και τα έθιμα, γιατί το έθιμο ήτανε στην ημέρα της γιορτής, περισσότερο του γαμπρού και λιγότερο της νύφης, να πάνε πεσκέσει στο σπίτι του γαμπρού ή και της νύφης είπαμε, ένα ταψί μπακλαβά. Λοιπόν βγαίνει η πεθερά του στο Παναθούρι και λέει Χρουσί, Μαριά, έλαστε καλέ να σας τανουστήσω. Να σας τανουστήσω σημαίνει να σας πάρω τη γνώμη σας. Πάνε οι γυναίκες στο σπίτι της. Τι μου θέλεις, τι τρέχει. Αύριο γιορτάνει πλέον Παλάσης και τι λέει, τι πρέπει να τον κάνω πεσκέση. Εμένη πρέπει λέει να τον κάνεις πρώτη χρονιά αραβωνιασμένη η κόρη σου. Πρέπει λέει η Χρουσή να τον κάνεις μια μπακλαβού με το μυγδαλάκι του, με το καρυδάκι του, να βάλουμε και ένα γαριφαλάκι σε κάθε κομματάκι, να κάνουμε το σινί, να το πάεις, να πρέπει. Τα ακούει εκείνη, λέει μπακλαβού, τι λέει, τι καλέ, πά χαλάσω τόσα υλικά να κάνω μπακλαβού στο Παλάσι. Πολλά του πέφτει του Παλάσι. Θα τον κάνω. Πετάγεται η άλλη, λέει, τότε λέει, να τον κάνουμε κατουμέρια. Να βάλουμε και την κανελίτσα και τη ζαχαρίτσα, να πιάσουμε και τη ζύμη, να τα βάλουμε σε ένα ωραίο ταψί και να τα πάμε πεσκέση. Κατουμέρια, τα κάθομαι να ψήνω και να τηγανώ, τι λέει, τι καλέ. Βαλά του πέφτει του Παλάσι. Το ένα λέει δεν το θες, το άλλο δεν το θες, τι μου μας φώναξες να σε πούμε τη γνώμη μας, αφού δεν ακούεις. Εγώ λέει θα του κάνω ένα χαλβατσίκι κι όξω από την πόρτα και πολλά του πέφτει του Παλάσι. Δεν είπανε τίποτα οι γυναίκες. Πιάνει εκείνη, κάνει το χαλβά και το δίνει στην κόρη της τη μικρή, που ήταν μικρό το κοριτσάκι, να το πάει το πεσκέσει. Πάει το κοριτσάκι, λέει συμπεθέρα, καλό το κουρί μόλις την είδανε. Με έδωσε η μαμά μου πεσκέσει να σε φέρω χαλβά που γιορτάνουν οι Παλάσις. Έλα μέσα ψυχή μου. Το παιδάκι όμως δεν ήξερε τι έπρεπε να πει και τι δεν έπρεπε να πει. Και αρχίζει. Και που λέει συμπεθέρα, η μάνα μου δεν ήθελε να φέρει τίποτα. Και είπε η Χρουσή να το κάνουμε πακλαβού. Και λέει πακλαβού, χάτε που καλέ και πολλά το πέφτει του Παλάσι. Και είπε η Πιπίνα να το κάνουμε κατουμέρια. Και λέει μάνα μου κατουμέρια, χάτε καλέ και πολλά το πέφτει του Παλάσι, να το κάνουμε ένα χαλβατσίκι και όξω από την πόρτα. Μόλις θα ακούει η συμπεθέρα γίνεται θηρίο. Μαρή λέει τρισπιντανάθεμα να έχει ψυχή σου μέσα. Τέτοια καράζα κάνατε στο παιδί μου. Να το πάρεις το χαλβά και να το συντροβουλήξεις της μάνας σου την κεφάλι. Και να την πεις να έρθει να πάρει τα μανάτια σας και να μας φέρει τα δικά μας. Και σκόλας είναι η αραβώνας. Και ο καημένος ο Παλάσης έφυγε το πρωί στη δουλειά αραβωνιασμένος και γύρισε εκεί ήταν χωρισμένος και δεν ήξερε και το γιατί. Να είστε καλά. Γεια σας.